καταγραφή διαδικασίας για το κουμπί κατάθεση από κεντρικό ταμείο σε τράπεζα. Πάμε στο κεντρικό μενού, όπου ψάχνουμε πατώντας στο δεξί πλήκτρο το κατάθεση από κεντρικό ταμείο. Αυτό εδώ. Ανοίγει το μενού, όπου πληκτρολογούμε το ποσό που θέλουμε να καταθέσουμε και σχόλιο. Οτιδήποτε σχόλιο θέλουμε. Το πεδίο είναι ελεύθερο και μπορούμε να γράψουμε ακριβώς αυτό που μας ενδιαφέρει. Εντάξει, παράδειγμα είναι αυτό, Παναγιώτη. Ωραία. Εν συνεχεία, Enter και αποθήκευση. Ωραία. Αν το πατήσουμε το αποθήκευση, εν συνεχεία μας δίνει και το δικαίωμα να βγάλουμε εκτύπωση ναι ή όχι. Ναι ή όχι της απόδειξης για να την επισυνάψουμε στα παραστατικά που θέλουμε να στείλουμε στα κεντρικά. Με αυτή τη διαδικασία θα φανεί και στο εξτρέ της εταιρείας η κατάθεση από το συγκεκριμένο κατάστημα και δεύτερον, δεν έχει καμία σχέση αυτή η κατάθεση με πληρωμή σε προμηθευτή. Είναι αυτόνομη.